Και κυρίες και κύριοι, από την Θεσπρωτεία και τα προϊόντα, τα ηχθιελιεύματα, τα οποία όπως ακούσατε δίνουν δουλειά σε 400 τουλάχιστον και έχουμε και το εποχιακό δυναμικό, έχουμε το πρόβλημα με τα μακεδονικά προϊόντα. Έχουμε μαζί μας τη δικηγόρο, την κυρία Αφροδίτη Λατινοπούλου από τη Θεσσαλονίκη. Να είστε καλά, ευχαριστούμε που είστε σήμερα εδώ μαζί μας. Ευχαριστώ και εγώ Χαρήκαμε πάρα πολύ γιατί έχετε οργανώσει μια πρωτοβουλία. Έχουμε αυτή εδώ είναι πρωτοβουλία. Πάμε να τη δούμε λίγο από κοντά. Αυτό είναι μακεδονικά προϊόντα, είναι ελληνικά. Έτσι, κάπως έτσι. Δεν είναι, κυρία Λατινοπούλου? Τι προσπαθούμε να πούμε? Ουσιαστικά, ναι, ο τίτλος της καμπάνιας είναι Macedonian Products Made in Greece. Αγγλικός ο τίτλος, γιατί απευθυνόμαστε στο εξωτερικό. Ακριβώς, αυτό είναι το μήνυμα. Διότι εμείς, ως γνωστό, γνωρίζουμε ποια είναι η Μακεδονία, γνωρίζουμε ποια είναι τα μακεδονικά προϊόντα. Δεν έχουμε να πούμε κάτι ιδιαίτερο στους Έλληνες. Αυτό το οποίο θέλουμε εμείς είναι, σε πρώτη φάση, να μεταδώσουμε αυτό το μήνυμα στο εξωτερικό. Ναι. Και να ξεκινήσω να σας εξηγήσω λίγο. Υπάρχει σύγχυση, θέλω να σας πω. Ναι. Αυτά τα μηνύματα παίρνω. Λοιπόν, θα σας εξηγήσω λοιπόν με πιο σκεπτικό. Εδώ τι βλέπουμε? Βλέπουμε ένα περίπτερο της Fyrom σε μια διεθνή εκθέση για το κρασί και λέει μακεδονική είναι. Τι είναι μακεδονική? Αυτό που βλέπουμε εδώ τώρα γίνεται εδώ και πάρα πολλά χρόνια και μάλιστα με προωθητικές ενέργειες από την πλευρά των Σκοπίων. Ναι. Όχι ατομικά δηλαδή σαν επιχειρήσεις, αλλά ομαδικά μέσα από ενώσεις, μέσα από συλλόγους οι οποίες φεύγουν σε διεθνή φόρα και παρουσιάζουν προϊόντα τους ως μακεδονικά. Εκμεταλλεύονται ουσιαστικά δηλαδή το όνομα της Μακεδονίας ή σύμβολα της Μακεδονίας. Εμείς λοιπόν ξεκινήσαμε και θέλαμε να κάνουμε μια καμπάνια διεθνή ώστε να προωθήσουμε τα μακεδονικά προϊόντα στο εξωτερικό. Ναι. Εκεί λοιπόν διαπιστώσαμε ότι υπάρχει αυτή η τεράστια σύγχυση στο εξωτερικό σχετικά με το ότι υπάρχουν και άλλα προϊόντα από την πλευρά των Σκοπίων τα οποία χρησιμοποιούν το όνομα της Μακεδονίας στην επωνυμία τους. Ναι. Τι μπορούμε να κάνουμε? Αυτό ήταν το πρόβλημα. Δεν ξέρω ο καταναλωτής πώς μπορεί να ενημερωθεί στο εξωτερικό. Εμείς δηλαδή... αυτό θέλαμε να αντιμετωπίσουμε, αυτό το πρόβλημα. Ναι. Και στην Κίνα είπανε στους Έλληνες ότι δεν μπορείτε να χρησιμοποιείτε το μακεδονικό στο κρασί σας. Αυτό είναι ένα αποτέλεσμα της Συμφωνίας των Πρεσπών που βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Αυτό είναι ένα άλλο κομμάτι, το οποίο βέβαια υπάρχει, αλλά εμείς αυτό το οποίο θέλουμε να κάνουμε μέσα από την εκστρατεία είναι ουσιαστικά να δώσουμε ένα τέλος στη σύγχυση εντός της επόμενης τριετίας, μέχρι να δούμε τι και πώς θα διαμορφωθεί η βάση της συμφωνίας. Ναι. Αυτό το οποίο λοιπόν εμείς λέμε ως άμεσο μήνυμα της καμπάνιας είναι το εξής. Όταν ένας καταναλωτής στο εξωτερικό βλέπει ένα προϊόν το οποίο έχει στην επωνυμία του το όνομα της Μακεδονίας, δηλαδή μακεδονικός, μακεδονική, Macedonian, θα πρέπει πάντα να ελέγχει αν υπάρχει ένδειξη Made in Greece, αν δηλαδή η χώρα προέλευσης είναι η Ελλάδα. Ναι. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Είναι μια πολύ μικρή λεπτομέρεια, η οποία όμως είναι πάρα πολύ σημαντική για τον καταναλωτή και για τις ελληνικές επιχειρήσεις. Είστε από τη Θεσσαλονίκη, έχετε όμως και μια ρίζα από τον Εύρο. Ναι. Θέλω να είμαστε κοντά στην καμπάνια στην οποία κάνετε, για να μπορέσετε να κρατήσετε την ελληνικότητα των μακεδονικών προϊόντων. Είναι ένα τεράστιο ζήτημα. 4.000 επιχειρήσεις χρησιμοποιούν έμεσα ή άμεσα τον τίτλο, είτε στα προϊόντα τους είτε οι ίδιες. Ακριβώς. Έτσι. Μια ρίζα έχετε από τον Εύρο, αν δεν κάνω λάθος. Από τον Εύρο, ναι.